while you can. We will deploy soon. Enemy soldier incoming. Moving. Preparation is done. Now you deploy to the war zone. Κοίτα το χάρτη ρε φίλε. Πολύ καλός. Ναι ρε, αυτό είναι, με τα 4 άτομα έχει μόνο αυτή την πίστα, την πίπα. Δεν παίζει ξύλο μόνο. Δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα ρε. Και έχει δύο σοπ. Είπα, είπα. Τέτοια πίστα έχει δύο σοπ. Τουλάχιστον βρίσκει σοπ στα κουτιά, κάτι είναι γι' αυτό. Κάτι το σταυρό σας. Εδώ. Μην ανοίγεστε πολύ, θέλει λίγο αγκαλιά, Ναι. Σκι. Ωραία μάγκες, έχει μόνο πορτοκαλί κουτιά εδώ. Το λες. Όντως. Εγώ δεν βρήκα ούτε όπλο μαλάκα. Άνοιξα κουτί και μου δώσε περίστροφο. To engage. Planting sonar. Α, μας το πήρανε. All targets eliminated. Θα πάρω το βασίλειο. Ω, ένα κόσμος εδώ. Ελάτε. Δεν έχω Ναι, όπλο. περίμενε είμαστε. Έρχομαι. Νάτος, Enemy marked. τον κατέβασε κάποιος. Ω, μπήκε και ο Σπύρος τώρα, ωραία. Marking the You rest put of them. that target on yourself. Τον φάγατε. Τον ένα Τον ναι. ένα τον φάγαμε, αλλά είναι κι άλλοι. Είναι κι άλλος, Πού είναι κι είναι οι άλλος. άλλοι. Παντού. Να κι εγώ βγαίνω. Εκεί Να στο τους. κόκκινο. Your squad mate Πήγε Όχι, μέσα. πίσω μου. Πίσω μου. Άλλο λίγο θέλει εδώ. 47 τίμη είναι. Έχω down. Όχι ρε πούστη μου, τον έχω down εκείνο. good kill. Έφαγα. That squad on Κωνσταντίνε δεξιά σου. get hunting. Και πάνω στο σπίτι είναι μέσα. Ρε φίλε, κοίτα τη μανία μου μέσα γάμο ρε πούς. Κοίτα που δεν έχω όπλο να τους παίξω καλό. Έχω άτομα σημαίνει. Εδώ πέρα έχει από μέσα, σε μένα από πάνω. Γάμο τη μάνα του με shotgun με έφαγε. Moving in. You've got a loadout Κάνει αυτό. inbound. Κι είναι, Εδώ κι είναι. βλέπω άτομο. Και από πάνω. Τι λέει Τετράδα ρε είναι. μαλάκ. Κοίτα εδώ. Τετράδα είναι, φύγε. Φύγε, τρέχα. Here, got a hostile. Κοίτα πως είπε εκείνη. Δύο ομάδες είναι ρε. Loadout πάτε. Μόνο του είναι. Ούτε armor, ούτε τίποτα. Πάμε δεν λόντι. Πήρα εγώ. Your team made it to the safe zone. Νάτι. Εδώ. Ο κόσμος από πάνω. Ρε μαλάκα, γίνεται ρε. 4 άτομα μέσα στο νερό. Και εδώ άτομο. On the enemy. Αρχίδια. Hit. Πάμε κάτω από τη γέφυρα. Προς το loadout είχε ένα άτομα κάτω στο νερό. Πάνω μας βλέπουνε, κλασικά. Μούρλανα. Στο loadout γύρω 3 άτομα. Τουλάχιστον. Εδώ είναι. Enemy in the area. We are returning to the front. Earn this. Ωραία, τα έχουν γλύψει όλα, δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε σφαίρα. Ω, κάποιος με βλέπει. Mark remaining operators from the Μπράβο. Ωραίος. Hunt them down. Hostiles dropping into the area. Watch Ω, the eyes on an enemy operator. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Μάγκες, έχουμε σόβ εδώ δίπλα. Θέλετε να πάρουμε κάτι? Κανένα άρμο πως ήταν καλά. Βρήκα σπίδες εγώ. Έλα, πάρτε τις σφαίρες τότε. Έλα, πάρτε τα λεφτά. Και καθηγητής. Έρχομαι. Πάνω εκεί, να το. Πού είναι το σόπρε μαλάκα, μέσα είναι? Α, όχι. Έξω. Έλα, πήρα. Σφαίρες πήραμε. Ναι, τις ανοίγω εδώ από πίσω. You have an ammo box here. Moving. Θα πάρω το ραπέλ. Όχι, έχει Από κόσμο πάνω. πάνω εκεί. Έχει κόσμο. Ανέβηκαν πριν. Τους βλέπω και τώρα. Κάτσε, έχω λεφτά. Πάμε να πω προς τα πίσω, πού να πάμε? Τους ρίξω ένα precision και πάμε. Και πηγαίνετε εσείς βασικά, γιατί εγώ δεν μπορώ. Ανεβαίνω Πάρει και πάνω. εμένα. Κάτσε, θα το ρίξει. On the way. Ρίξ το ρίξες. Down. Έπεσε ένας down εκεί. Σπάω ο κόσμος, σπάει. Πηγαίνετε. Kill confirmed. We've located the rest of them. Ένας down, η δική του είναι απέναντι, μπροστά μας. Be advised. You have teammates outside. Κάπου εδώ είναι. Down ένας. Κατέβηκε κάτι. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. Target down. Marching the rest of them. Stay alive, Mikey. Stay alive. Oh. Μπράβο ρε. Good night. Τους πήρα Άντως. θυμότητα μου για μόνος. Κάτι τραγουδούσε Stay Alive. Ναι. Λάκια εδώ πέρα βλέπω. Loadout drop headed your way. Ω, με βλέπουν από δεξιά. Νάτος. Πού είναι, εκεί. Ω, σναϊπεριά έφερα από κάπου. This has closed. No more. Πού, κάτω. Σνάιπ. Πάνω σναϊπεριά. Από απέναντι. Σπύργους. Από το live Εδώ. chat. Να το εκείνη το σνάιπερ. Σπασμένος. Γαμώ το, με σπάσει. Ας μούρλα αυτός με το σνάιπερ. Πήδηξε ναι. από κάτω. Buy station marked. Όχι, εκείνη το σνάιπερ ακόμα. Σπασμένος. Μην τον αφήσεις. Σπασμένος ξανά. Άρε, πούστη. Calling in a counter UAV. Μην έχει plate άλλα. Πήδηξε. Έχω εγώ 6. Α, εκείνος. Ναι, εκείνος να μην έχει. Πάμε. Πού πήδηξε το Καθαρά μόνο, εδώ, πήδηξε εδώ που από έμεινε. πίσω. Inbound. Σίγουρα εδώ είμαστε καθαρά. Hostile UAV in Έχω έναν down εδώ. Βασιλάκο. The safe zone is far from your location. Advise you get moving. Φοράζω και ο UAV. Όχι, περσίζω να πάρω. Κρίμε. Πήρα και μια μάσκα εγώ. Ναι ρε μαλακα, μάσκα πρέπει να πάρω, μαλακή έκανα. Έλα, έχω άλλο 1500, αν προλαβαίνεις. Άστο. Έλα κάτω, ελάτε εδώ, να πάρω ελικόπτερο, να πάω πιο πέσα. Εδώ. Πρώτα μάσκα, θα βρω. Είμαστε κομπλέ εδώ πάνω ρε. Εδώ ρε, πάνω στην αποθήκη να πάμε ρε, από πάνω στην αποθήκη να πάμε. Εδώ, πράσινο. Τέλεια είμαστε. Κάτω είναι Μας απέναντι πήγαινες. εκεί. Μη πουσάρεις ρε. Ω, με Α, θα πας. βλέπουνε. Με βλέπουνε από εδώ. Από πίσω μας. Κάπου από δεξιά. Νάτος. Αριστερά. Ω, πίσω. Έλα ρε, Έπεσε. πούστη. Τον έπιασα. Και εμένα ένας. Πού είσαι? Είδατε μάγκες, σκλίνει. Ω, Εύχομαι εγώ. Αν πεθάνω. Έχω περσίζω να το ρίξω κατευθείαν πάνω. Supply crates have been restocked. Load up. Όχι ρε μαλάκα. Κάποιος μου πετάει μαχαιράκια ρε μαλάκα. Ναι ρε φίλε. Είμαι δίπλα σου. Έρχομαι, ένα λεπτό.
εδώ πάνω είναι ρε. Κράκ είναι. Μπράβο ρε μάγκες. Φύγετε, έχω... Hijo de... That was close. Εδώ είναι ένας. LMG. Only 5 remain. No targets remain. Earns the win. Πήρα. Μπράβο, το πήρα. Έλα, ρε, φίλε. Εγώ στον αέρα είμαι. Τέλειο. Μπράβο ρε. Μπαμπαμ, πρώτο. Τάκα. Ωραία. Τώρα, μαλάκα 6 άτομα λέει. Τύφο, πού είσαι ρε παιχτάρα? Πού είσαι ρε Παυλίτο μου. Τι λέει, 6 άτομα, τι παίζετε?